ανθρώπους εδώ μέσα. Μια λάμψη θα δείτε και τίποτα άλλο. Μια λάθος κίνηση και μια λάμψη θα δείτε, τίποτα άλλο. Και κανένα κουτάλι θα φέρετε να μας μαζεύετε. Όλα τα μπάσταρδα όλα τα μπάσταρδα κάντε ένα κρου. Κοπελάκι ούτε ένα τρου. 9 τους που να χάνε τη μέρα μου. Μα μ' ακολουθήσουν στο ένα μέτρο θα χαθούν. Την πλάκα μου κάνω, με στάχτη μες στα μάτια. Τι φυλάκι αν το πιάνω. Τι νομίζετε, δεν θέλω εγώ, αλλιώς θα είχα πλάτες στο χάρο. Κι αν θες να παίξουμε, δεν είναι η πρώτη φορά που τζογάρω. Μπερδεύομαι όταν είναι όλα καλά εδώ κάτω. Άμα βρεις την ευκαιρία κάτω. Άμα μας δώσεις όλα cool, απλά μην το μάθω. Στα πιο λάθος μερικά τι ψάχνω. Πάμε για γύρα, ψάχνω σποτ να βάψω. Μέσα στο Ήταν Drugstore.